Τρομακτικές ιστορίες που έγιναν στα social media part 1. Μια μέρα, καθώς ήμουν στο σπίτι μου, έρχεται ένα μήνυμα από ένα χρήστη Άγγελο και πατάω να δω τι μου έστειλε. Πατάω πάνω και γράφει ότι έχω πολύ ωραίο account και του γράφω ευχαριστώ. Εκείνος τότε άρχισε να μου λέει το πώς με λένε, πόσο χρονών είμαι και τέτοια. Του απαντάω, εγώ είμαι 15 και εκείνος άρχισε να μου λέει άλλες τέτοιες ερωτήσεις. Στη συνέχεια το ρωτάω την ηλικία του και μου λέει 14. Τότε πήγα να τσεκάρω τον λογαριασμό του και φαινόταν πως ήταν όντως 14. Μπαίνω στα σχόλια και βλέπω ότι αυτοί που έστελναν τα σχόλια είχαν εικόνες προφίλ που φαινόταν να είναι πάνω από 30 και τα σχόλια είχαν γραφτεί πριν από 9 έτη. Τότε κάνα απευθείας blog το χρήστη Άγγελο. Και άμα θέλετε κι άλλα τέτοια short, κάντε like και subscribe.